Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα έχουμε unboxing. Και τι unboxing θα κάνουμε σήμερα? GoPro Hero 12 λοιπόν ήρθε επιτέλους. Είχα μια καθυστέρηση με την προπαραγγελία, αλλά λύθηκε το πρόβλημα και τώρα την έχουμε στα χέρια. Πάμε να δούμε το κουτί. Αυτό που έχω παρατηρήσει εν πρώτης είναι να σας πω ότι δεν έχει θήκη μέσα. Στάνταρ δεν έχει θήκη, βέβαια θα το δούμε και μαζί. Έχει εδώ τα χαρακτηριστικά της κάμερας, μπροστά είναι το εξώφυλλο του κουτιού. Στο πλάι λέει τι έχει μέσα και λέει την κάμερα, μπαταρία, μία βίδα, μία βάση και το αυτοκόλλητο. Δεν βλέπω πουθενά θήκη και από ό,τι καταλαβαίνω και από το βάρος του κουτιού δεν έχει θήκη μέσα, τη σκληρή που είχε η 11 και η 10. Και από πίσω διάφορα άλλα πραγματάκια. Εμείς όμως τώρα πάμε να την ανοίξουμε εδώ στο βίντεο. Όπως πάντα τα κάνω προσεκτικά αυτά, με έχετε μάθει πλέον. Έχω θέμα με τα κουτιά. Λοιπόν, για να την γυρίσω από την καλή. Κάτι μου λέει θα έχει κάτι σαν... θα έχει... Να, καλά το φανταζόμουν. Νόμιζα θα ήταν πλαστικό, αλλά ξέχασα. Τα πλαστικά τα κόψαμε. Πάμε να δούμε. Ενδιαφέρον η συσκευασία. Θήκη δεν έχει. Είναι μείον αυτό και πάμε να δούμε τι έχει μέσα. Εντάξει. Εντάξει. Οδηγίες και αυτοκόλλητα. Οκ. Ναι. Όλα αυτά τα χαρτιά θα μπορούσαμε να μην τα είχαμε, αλλά μας πείραξε το ειδικό κουτάκι να είναι recycled, μάλιστα. Είναι σαν και αυτό που λένε δεν δίνουν στο σούπερ μάρκετ πλαστικές σακούλες, αλλά όλα τα τρόφιμα είναι τυλιγμένα σε πλαστικά περιτυλίγματα. Τέλος πάντων, ας πάμε παρακάτω. Καλωδιάκι, όπως το αναμενόμενο, η Enduro, η μπαταρία. Και μέσα έχουμε τη βάση και η κάμερα είναι εδώ και θα τη βγάλω τώρα. Αυτό θα το βάλουμε λίγο παρακεί και πάμε να δούμε. Έχει ωραία λεπτομέρεια πάνω το σώμα της κάμερας. Δεν είναι εντελώς μαύρο, είναι λίγο πιτσιλωτό θα έλεγα. Ένα καινούριο πράγμα που έχει η Hero 12 είναι ότι πλέον παίρνει και βίδα κλασικού τρυπόδου. Δεν είναι μόνο με τα αυτάκια της GoPro και να θέλουμε ειδικό αντάπτορα, πλέον κατευθείαν τη βιδώνουμε πάνω στο τρίποδό μας. Η κάμερα είναι ακριβώς η ίδια όπως και η 12 και τα χαρακτηριστικά δεν απέχουν πάρα πολύ. Αυτό ήταν άλλο ένα unbox για το κανάλι. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο εδώ κοντά. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και να μην ξεχάσω, θα υπάρχουν δοκιμές μέσα στο κανάλι, οπότε μείνετε συντονισμένοι για την Hero 12. Έχουμε και άλλα πράγματα, έρχεται και Mini 4, έχουμε αρκετά πραγματάκια. Θα είναι μια ενδιαφέρουσα περίοδος από τώρα και μέχρι τα Χριστούγεννα, θεωρώ θα έχουμε ωραία πραγματάκια. Γεια χαρά!